Είναι πολύ βαρύ όταν αρχίζεις να νιώθεις πως κάποιος που αγαπάς απομακρύνεται αργά από τη ζωή σου. Είναι μια στιγμή που πληγώνει βαθιά την καρδιά. Συνήθως, η καρδιά σου αντιλαμβάνεται αυτές τις αλλαγές πολύ πριν το μυαλό σου είναι έτοιμο να τις παραδεχτεί. Ίσως αρχίσεις να παρατηρείς ότι τα μηνύματα που λαμβάνεις από αυτό το άτομο μοιάζουν διαφορετικά από παλιά. Ο τρόπος που επικοινωνείτε δεν είναι πλέον ο ίδιος. Ακόμα και η ατμόσφαιρα ανάμεσά σας μοιάζει βαριά και ψυχρή. Συνεχίζεις να λες στον εαυτό σου ότι όλα είναι καλά και πως μάλλον φαντάζεσαι πράγματα. Όμως, βαθιά μέσα σου ξέρεις ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν μπορείς πλέον να αγνοήσεις εκείνη τη σιωπηλή φωνή μέσα σου. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι όταν κάποιος φεύγει, θα πει ένα ξεκάθαρο και οριστικό αντίο. Όμως στην πραγματική ζωή, αυτό σχεδόν ποτέ δεν συμβαίνει έτσι. Τις περισσότερες φορές, οι άνθρωποι φεύγουν συναισθηματικά πολύ πριν μαζέψουν τα πράγματά τους ή κλείσουν πίσω τους την πόρτα. Η προσπάθεια που έβαζαν στη σχέση γίνεται όλο και μικρότερη. Η ζεστασιά που κάποτε σου έδειχναν αρχίζει να ξεθοριάζει. Η γέφυρα ανάμεσά σας αρχίζει να μοιάζει με δρόμο μονής κατεύθυνσης, όπου μόνο εσύ συνεχίζεις να περπατάς. Επειδή αυτό συμβαίνει τόσο αργά, πολλοί από εμάς περνάμε μήνες ή ακόμα και χρόνια κρατώντας μία εκδοχή ενός ανθρώπου που στην πραγματικότητα δεν υπάρχει πια. Σήμερα είμαι εδώ μαζί σου σαν φίλος για να το περάσουμε αυτό μαζί. Θα μιλήσουμε για τα 3 μεγαλύτερα σημάδια που εμφανίζονται όταν κάποιος δεν θέλει πλέον να αποτελεί μέρος της ιστορίας σου. Αυτά τα σημάδια είναι πολύ δύσκολο να τα δεις και ακόμα πιο δύσκολο να τα αποδεχτείς. Όμως όταν τα καταλάβεις, θα σταματήσεις να κατηγορείς τον εαυτό σου για πράγματα που δεν έκανες. Θα σταματήσεις να κυνηγάς ανθρώπους που προσπαθούν να απομακρυνθούν και θα αρχίσεις να βλέπεις την αλήθεια πιο καθαρά. Αυτό θα σε βοηθήσει να πάψεις να νιώθεις τόσο μπερδεμένος και χαμένος. Πριν συνεχίσουμε, θα ήθελα να σκεφτείς για λίγο πού βρίσκεσαι σήμερα. Είναι υπέροχο να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν τόσοι πολλοί άνθρωποι από διαφορετικές πόλεις και διαφορετικά μέρη του κόσμου που βρίσκονται εδώ για να στηρίζουν ο ένας τον άλλον. Το πρώτο μεγάλο σημάδι ότι κάποιος απομακρύνεται από εσένα είναι όταν σταματά να νοιάζεται για το πώς σε κάνουν να νιώθεις οι πράξεις του. Συνήθως, εδώ ξεκινάει η μεγάλη αλλαγή και συχνά είναι το πιο δύσκολο πράγμα να πιστέψεις. Γιατί δεν συμβαίνει ξαφνικά. Δεν συμβαίνει σαν μια μεγάλη έκρηξη. Συμβαίνει λίγο-λίγο, σαν μια αργή διαρροή αέρα από ένα λάστιχο. Όταν κάποιος αγαπά πραγματικά να σε έχει στη ζωή του, τα συναισθήματά σου έχουν τεράστια σημασία για αυτόν. Είναι φυσικό να νοιάζεται. Νοιάζεται αν κατά λάθος πλήγωσε τα αισθήματά σου. Νοιάζεται αν κάτι που είπες έκανε να νιώσεις λύπη ή ανασφάλεια. Ακόμα και όταν διαφωνείτε ή τσακώνεστε, προσπαθεί να είναι προσεκτικός με την καρδιά σου. Προστατεύει τη σύνδεση μεταξύ σας, γιατί φοβάται μήπως σε χάσει. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι τέλειος και δεν κάνει ποτέ λάθη. Σημαίνει απλώς ότι η ευτυχία σου και η συναισθηματική σου ασφάλεια αποτελούν προτεραιότητα για αυτόν. Τώρα όμως κοίτα τι συμβαίνει όταν κάποιος αρχίζει να απομακρύνεται συναισθηματικά από τη σχέση. Ξαφνικά τα συναισθήματά σου πάβουν να είναι σημαντικά. Στην πραγματικότητα αρχίζουν να του φαίνονται σαν πρόβλημα ή βάρος. Σταματά να εξηγεί γιατί έκανε κάποια πράγματα. Σταματά να προσπαθεί να σε καθησυχάσει όταν ανησυχείς. Σταματά να νοιάζεται αν οι πράξεις του σε αφήνουν μπερδεμένο, πληγωμένο ή φοβισμένο. Οι συζητήσεις που κάποτε τελείωναν με μια αγκαλιά ή μια γλυκιά κουβέντα κατανόησης, τώρα τελειώνουν με έναν παγωμένο τοίχο απόστασης. Μπορεί να κάνεις μια ερώτηση και να πάρεις μια σύντομη ψυχρή απάντηση ή να μην λάβεις καμία απάντηση. Και ακριβώς σε αυτό το σημείο πολλοί καλοί άνθρωποι αρχίζουν να κατηγορούν τον εαυτό τους. Σκέφτονται, ίσως ζητάω πάρα πολλά. Ίσως είμαι υπερβολικά απαιτητικός. Ίσως χρειάζομαι περισσότερη προσοχή από όσοι πρέπει. Αρχίζουν να πιστεύουν ότι το πρόβλημα είναι οι ίδιοι, όμως θέλω να ακούσεις κάτι πολύ σημαντικό. Το να θέλεις βασική καλοσύνη, φροντίδα και ενδιαφέρον από κάποιον που λέει ότι σε αγαπά δεν είναι ποτέ υπερβολή. Είναι το θεμέλιο κάθε σχέσης. Όταν κάποιος σε θέλει πραγματικά στη ζωή του, σε κάνει να νιώθεις ασφαλής μέσα στην καρδιά σου. Όταν απομακρύνεται αργά, σε αφήνει μπερδεμένο. Και αυτή η σύγχυση είναι ένα τεράστιο κόκκινο προειδοποιητικό φως. Είναι το πρώτο σημάδι ότι η γέφυρα δεν στηρίζεται πλέον από 2 ανθρώπους. Τη στηρίζει μόνο ένας. Αυτό που κάνει αυτή την κατάσταση τόσο οδυνηρή είναι ότι το άλλο άτομο μπορεί να βρίσκεται ακόμα εκεί, μπροστά σου. Μπορεί να συνεχίζει να απαντά στα τηλεφωνήματά σου. Μπορεί να κάθεται δίπλα σου στον καναπέ.
Εξωτερικά φαίνεται πως η σχέση εξακολουθεί να υπάρχει και γι' αυτό πολλοί άνθρωποι παραμένουν σε τέτοιες καταστάσεις για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Κοιτούν την παρουσία του ανθρώπου, αλλά δεν παρατηρούν πλέον την προσπάθειά του. Κάποιος μπορεί να βρίσκεται στο ίδιο δωμάτιο μαζί σου και παρόλα αυτά να απέχει χιλιάδες χιλιόμετρα συναισθηματικά. Μπορεί να σου στέλνει μηνύματα χωρίς να ενδιαφέρεται πραγματικά για όσα έχεις να πεις. Μπορεί να βγαίνει μαζί σου για φαγητό χωρίς να αισθάνεται καμία πραγματική σύνδεση. Όταν συμβαίνει αυτό, αρχίζεις να παρατηρείς μικρές αλλαγές που είναι δύσκολο να περιγραφούν με λόγια. Περνάς τα βράδια σου αναπαράγοντας ξανά και ξανά όσα υπόθηκαν. Αναρωτιέσαι γιατί μια απλή συζήτηση σε αφήνει να νιώθεις άδειος και μόνος αντί για χαρούμενος. Αρχίζεις να συνειδητοποιείς ότι είσαι ο μόνος που κουβαλά το βάρος της σχέσης. Σιγά σιγά η σχέση μοιάζει περισσότερο με μια δουλειά που πρέπει να κάνεις μόνος σου για να μην καταρρεύσει. Θέλω να θυμάσαι κάτι που πολλοί άνθρωποι ξεχνούν. Οι άνθρωποι προστατεύουν ό,τι πραγματικά αγαπούν. Αν κάποιος αγαπά έναν κήπο, βγάζει τα ζυζάνια. Αν αγαπά το αυτοκίνητό του, το διατηρεί καθαρό. Αν αγαπά μια φιλία, τη φροντίζει. Και αν αγαπά εσένα, προστατεύει τα συναισθήματά σου. Γι' αυτό, όταν κάποιος σου δείχνει ξανά και ξανά ότι δεν τον νοιάζει αν σε πληγώνει, πίστεψε τις πράξεις του. Μην ακούς μόνο τα όμορφα λόγια. Μην ακούς τις κενές υποσχέσεις. Μην ακούς τις δικαιολογίες. Παρατήρησε το μοτίβο της συμπεριφοράς του. Μερικές φορές, το πιο δυνατό σημάδι ότι κάποιος έχει τελειώσει με τη σχέση δεν είναι αυτό που λέει. Είναι ο ψυχρός τρόπος με τον οποίο συμπεριφέρεται, ενώ γνωρίζει ότι σου ραγίζει την καρδιά. Το δεύτερο μεγάλο σημάδι εμφανίζεται όταν ο άλλος άνθρωπος σταματά να καταβάλει προσπάθεια για να κρατήσει ζωντανό τον δεσμό σας. Κάθε υγιής σχέση στον κόσμο, είτε πρόκειται για έναν σύντροφο είτε για έναν καλύτερο φίλο, επιβιώνει επειδή δύο άνθρωποι επιλέγουν ο ένας τον άλλον κάθε μέρα. Τα συναισθήματα μπορεί να ανάβουν τη φωτιά, αλλά η προσπάθεια και η αφοσίωση είναι αυτά που τη διατηρούν αναμένη με το πέρασμα των χρόνων. Στην αρχή ίσως παρατηρήσεις μικρές αλλαγές. Τα μηνύματά του γίνονται πιο σύντομα. Τα γλυκά λόγια και οι εκδηλώσεις ενδιαφέροντος μειώνονται. Οι συζητήσεις σας αρχίζουν να φαίνονται άδειες και βαρετές. Ακυρώνει σχέδια όλο και πιο συχνά. Ή σταματά εντελώς να κάνει σχέδια μαζί σου. Εκείνος ο ενθουσιασμός που κάποτε είχε όταν σε έβλεπε φαίνεται να έχει εξαφανιστεί. Και τότε αρχίζεις να προσέχεις κάτι πραγματικά λυπηρό. Είσαι πάντα εσύ που στέλνεις το πρώτο μήνυμα. Εσύ που ρωτάς πώς πήγε η μέρα του. Εσύ που προσπαθείς να βρεις κάτι να συζητήσετε. Εσύ που οργανώνεις συναντήσεις. Χωρίς να το καταλάβεις, ολόκληρη η σχέση έχει γίνει ένα βάρος που κουβαλάς μόνος σου. Εδώ είναι που πολλοί άνθρωποι παγιδεύονται. Επειδή έχουν καλή καρδιά, αρχίζουν να βρίσκουν δικαιολογίες για τον άλλον. Λένε, είναι απλώς πολύ πιεσμένος στη δουλειά. Ή, περνάει μια δύσκολη περίοδο. Και λένε στον εαυτό τους ότι τα πράγματα θα γίνουν καλύτερα την επόμενη εβδομάδα ή τον επόμενο μήνα. Και μερικές φορές αυτό είναι αλήθεια. Η ζωή μπορεί να γίνει πολύ δύσκολη. Όμως υπάρχει τεράστια διαφορά ανάμεσα σε κάποιον που περνά μια δύσκολη φάση και σε κάποιον που έχει σταματήσει να νοιάζεται για τη σύνδεση μεταξύ σας. Ένας άνθρωπος που νοιάζεται πραγματικά θα βρει τρόπο να παραμείνει κοντά σου ακόμα και όταν η ζωή του είναι χαοτική. Θα στείλει ένα σύντομο μήνυμα, θα κάνει μία μικρή χειρονομία. Θα βρει έναν τρόπο να σου δείξει ότι εξακολουθείς να έχεις σημασία για αυτόν. Ο άλλος άνθρωπος απλώς σταματά να προσπαθεί. Και είναι σημαντικό να δεις αυτή τη διαφορά. Κάποιος που θέλει πραγματικά να σε έχει στη ζωή του, ίσως να μην έχει όλο τον χρόνο του κόσμου, αλλά θα φροντίζει πάντα να ξέρεις ότι είσαι αγαπητός. Η προσπάθειά του μπορεί να αλλάξει επειδή είναι κουρασμένος. Όμως η επιθυμία του να είναι μαζί σου δεν θα εξαφανιστεί. Αυτό το σημάδι είναι επικίνδυνο γιατί είναι τόσο αθόρυβο. Πολλοί άνθρωποι περνούν μήνες λέγοντας στον εαυτό τους ότι όλα είναι καλά επειδή δεν υπήρξε μεγάλος καυγάς. Δεν υπήρξαν φωνές, δεν υπήρξε επίσημος χωρισμός και επειδή δεν υπάρχει ένα ξεκάθαρο τέλος, συνεχίζουν να ελπίζουν. Πιστεύουν ότι αν προσπαθήσουν λίγο περισσότερο, αν αγαπήσουν λίγο πιο δυνατά ή αν επικοινωνήσουν καλύτερα, όλα θα επιστρέψουν όπως ήταν στην αρχή. Όμως η αλήθεια είναι ότι καμία σχέση δεν μπορεί να επιβιώσει μόνο με την καρδιά ενός ανθρώπου. Δεν μπορείς να κρατήσεις μόνος σου μια γέφυρα όρθια. Κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσεις να ακούς μόνο τα λόγια και να αρχίσεις να κοιτάς τις πράξεις. Γιατί οι πράξεις είναι πάντα πιο ειλικρινείς από τις υποσχέσεις.